Πατημένο κράτησε εδώ. Γύρνα και την κάμερα. Γύρνα και την κάμερα στα δεξιά νομίζω με αυτό. Έτσι. Ναι, με αυτό, έτσι. Για πήγαινε τώρα πίσω. Έτσι. Πίσω πήγαινε. Έτσι. Πίσω πήγαινε, έτσι. Πήγαινε. Τράβε. Κι άλλο πάτα ρε. Όχι μπροστά ρε. Αυτό είναι μπροστά. Αυτό έτσι. Να το. Περίμενε. Τώρα μπροστά πηγαίνει. Τώρα μπροστά. Πολύ πίσω πηγαίνεις. Βρε Γιάννη, πού πας? Το βάλε μόνος του. Το βάλε μόνος του.